Ω! Γιατί Ω! Πήρε G4 εδώ και σήμερα εδώ με τον Αποστόλη έχουμε να σκάσουμε όλα αυτά εδώ. Γεια σας παιδιά! Όπως είδατε και στο preview. Έτσι έχουμε κάνει συλλογή με δυναμητάκια. Το βίντεο το είδατε. Και σήμερα θα δοκιμάσουμε κάποια από αυτά, δηλαδή όλα. Εδώ κάναμε ένα αυτοσχέδιο explosive με μελισσάκι. Αυτά είναι το Αποστόλη μεριά, εγώ τα δικά μου είναι εδώ πέρα. Δοκίμασα αρκετές τρακαστρούκες, δηλαδή και μέσα στο σπίτι έσκαγα, στο μπαλκόνι δηλαδή, στην αυλή. Ήταν μια σκέτη αποτυχία, δεν ανάβει όλο το υλικό, δεν σας την προτείνω, μια σκέτη αποτυχία είναι απλά. Δηλαδή ανάβει μόνο αυτό, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, μόνο ναι. Στην ουσία αυτό το χαρτάκι. Ναι, δεν έχω μείνει ευχαριστημένος γενικά. Οπότε ίσως κάνουμε μια αυτοσχέδια στρακαστρούκα και τη βάλουμε εδώ πέρα κάπου και την ανάψουμε. Ή θα τις ανάψουμε, ή βασικά μία θα ανάψουμε έτσι για να την δείτε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Πριν όμως κλείσουμε την κάμερα, θέλουμε να πούμε ότι στους 70 εγγεγραμμένους θα κάνουμε ένα special video. Γι' αυτό σας λέω μόνο και μόνο κάντε sub, κάντε subscribe και αφήστε σχόλια, θα σας απαντήσουμε σε όλες τις απορίες. Κάθε εβδομάδα θα τα ελέγχουμε. Λοιπόν, έχουμε μαγικό κανονάκι, μελισσάκια και αυτό εδώ το ωραίο το πυροτέχνημα μάγια και κάκι 19 βολών. Το πήραμε για πάρτι για εχθλίων. Το ένα το σκάσαμε, το άλλο δεν το σκάσαμε δυστυχώς. Αλλά δεν πειράζει σήμερα. Να κρατήσουμε για εσάς. Για εσάς και μόνο παιδιά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τη στρακαστρούκα. Κάτι ελαφρύ. Κάτι ελαφρύ έτσι. Και μετά προχωράμε. Γεια σας. Ανάβω μια στρακαστρούκα. Θα πάω λίγο πιο στην κάμερα. Εντάξει, καλά είμαστε. Να δείτε ότι είναι μια σκέτη αποτυχία. Αυτό ήτανε παιδιά και είχε κι άλλο χαρμάνι μέσα, οπότε δεν σας συνιστώ να αγοράσετε. Καλύτερα να αγοράσετε Dragon Eggs, πολύ καλύτερα είναι. Αυτά. Λοιπόν, ανάβουμε το μαγικό κανονάκι. Λοιπόν, απομακρύνσου. 3, 2, 1. Λοιπόν παιδιά, τώρα θα ανάψουμε το μελισσάκι με την Explosive 1. Το αυτοσχέδιο. Πάμε μακριά αρκετά. Εδώ. Εκεί. Δεν έχει σχέση. Οπότε ξεκινάμε. Βασικά περίμενε. Λοιπόν παιδιά, τώρα έχουμε έτοιμο το μελισσάκι με την Explosive. Ανάβω. Ναι. Λοιπόν παιδιά, τώρα ανάβουμε ένα μελισσάκι σκέτο. Ελπίζουμε να μην είναι τζούφιο. Το ένα με την Explosive δεν τα πήγε τόσο καλά. Ένα σκάσαμε και δεν πήγε τόσο καλά. Ένα είχαμε ετοιμάσει. Άναψε τόλι. Άστο μέχρι να βγάλει σπίθες. Ναι, πάμε και δεύτερο. Η προηγούμενη όπως είδατε ήταν πολύ καλή, πάμε για δεύτερο και μετά θα ρίξουμε μεγάλο. Με το φεγγάρι με την Πανσέλινο. Πολύ όμορφο. Εντάξει, κάτι ιδιαίτερο, αλλά για παιδιά είναι ό,τι πρέπει αυτό το μελισσάκι. Δηλαδή για τον τόλι μια χαρά είναι. Πάμε. Ανάβω άλλο ένα, πάλι με στη θάλασσα, κανένας δεν είναι εδώ τριγύρω, πάμε, 3, 2, 1. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι ό,τι έχει απομείνει από την στρακαστρούκα. Θα ανάψουμε έτσι, θα κάνει καλύτερο χρόνο από ό,τι ήταν μέσα στο κουτί. Ανάβω. Ας δοκιμάσουμε.
Λοιπόν, ανάβουμε άλλο μαγικό κανονάκι. 3, 2, 1. Επόμενο μαγικό κανονάκι. Και μετά εδώ. μισάκι. Ναι, πάμε. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, ανάβουμε μια μερουσούλα τώρα. Πάμε. Let's go. Καλά. Λοιπόν, ρίχνουμε μελισσούλα σε φεγγάρι art. Ωραία, λοιπόν, ρίξε. Oh my god. Oh my god. Ρίξε. Πάμε, μαγικό κανονάκι. Κι άλλο μαγικό κανονάκι. Άλλο ένα πυροτέχνημα. Κανονάκι μιας βολής. Yeah, man! Πυροαισθηταστέρ! Λοιπόν, ένα θα το σκάσουμε μέσα στη θάλασσα. Πάμε, φεύγαστε. Και αυτό ένα μικρό μελισσάκι σε slow motion, παιδιά. Θα το κάνεις slow motion. Φυσικά και θα το κάνω slow motion. Λοιπόν, πάμε. Ξεκίνησε η λέξη. Φύγε. Φύγε. Θα στείλουμε ένα στο φεγγάρι αυτή τη στιγμή, όχι slow motion κανονικό. Πάμε, ανάβομαι. Πάμε, go, go. Μην γίνει κατατύχημα. Λοιπόν, Είναι σίγουρα έτοιμα το έχουμε φυτίλι. τα μαγικά κανονάκια. Τα δύο τελευταία και μετά έχουμε το υπερ. Λοιπόν, άναψε. Πάμε. Πάμε. Όπα. Λοιπόν, παιδιά, τελευταίο για σήμερα. Αυτό θα πάρω. Αυτό εδώ. Ανάβω, παιδιά, σε 3, 2, 1. Oh shit. Oh shit. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά μας. Σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και κάντε εγγραφή και like για να φτάσουμε στους 70 εγγεγραμμένους και να κάνουμε πολλά περισσότερα βίντεο. Subscribe!